Θανάση, θέλω καταρχάς να σε ρωτήσω πώς νιώθεις που παρουσιάζεις το έργο σου σε ένα χώρο όπου η τέχνη και η φιλοξενία συνυπάρχουν, όπως το ξενοδοχείο Νίξ. Η τέχνη είναι ένας ευνηδιασμός. Η τέχνη είναι να μπαίνει μέσα στην πραγματικότητα και να κάνει μια πολύ ωραία τρύπα. Και από αυτή την τρύπα να απελευθερώνονται πράγματα τα οποία δεν θα απελευθερώνονται ποτέ. Άρα πιστεύω ότι αυτό το οποίο έχει να κάνει με το χώρο, το δημόσιο χώρο, είναι αυτό το οποίο είναι και το ζητούμενο της τέχνης. Τώρα, όταν ο χώρος λέγεται νίξ, δηλαδή νύκτα, είναι ακόμα καλύτερα, γιατί είναι σαν να ανοίγεις μια τρύπα φωτός, μια τρύπα χρώματος μέσα σε ένα σκοτάδι. Και ένας λόγος για τον οποίο είπα να κάνω σε έναν χώρο που αυτή είναι η ονομασία, είναι γιατί με ενέπνεε συνεχώς πώς θα μπορούσα να βάλω μια σειρά, μια μεγάλη δεσμίδα χρώματος μέσα σε μια νύκτα. Πώς θα μπορούσα να κάνω ένα ουράνιο τόξο νύκτας. Και όλα αυτά τα έργα δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα ουράνιο τόξο νύκτας. Και νομίζω ότι αυτό δένει πάρα πολύ με το χώρο. Ελπίζω.